Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Watch Up Guys για άλλη μια φορά. Υπάρχουν ιστορίες που σε κάνουν να ερωτευτείς έναν άνθρωπο. Υπάρχουν όμως και ιστορίες που σε κάνουν να ερωτευτείς ένα αντικείμενο. Σήμερα δεν θα δείτε ένα συνηθισμένο review. Σήμερα θα σας διαβάσω ίσως το πιο παράξενο ερωτικό μυθιστόρημα που γράφτηκε ποτέ. Και ο πρωταγωνιστής δεν είναι άνθρωπος. Ποιος είναι? Το Μπούλοβα, Super Civil. Για πάμε να το δούμε. Υπάρχουν στιγμές που ξέρεις πως δεν πρέπει να βιαστείς. Αυτή είναι μία από αυτές. Μπροστά μου βρίσκεται ένα κουτί. Φαινομενικά είναι απλώς ένα μαύρο κουτί. Όμως όλοι όσοι αγαπάμε τα ρολόγια ξέρουμε ότι οι πιο όμορφες ιστορίες ξεκινούν πάντα με ένα κουτί που περιμένει να ανοίξει. Περνάω απαλά το χέρι μου από πάνω του. Παίρνω μια βαθιά ανάσα και σηκώνω το καπάκι. Και τότε, να το. Το Μπούλοβα Super Seville 96 B439. Δεν λέει ούτε μία λέξη. Δεν χρειάζεται. Το πράσινο καντράν του μιλάει από μόνο του. Δεν είναι απλώς πράσινο. Είναι το πράσινο ενός πυκνού δάσους μετά τη βροχή. Το πράσινο ενός μαγαριού που μόλις βγήκε στο φως. Κάθε φορά που αλλάζει η γωνία, αλλάζει και η διάθεσή του. Σαν να παίζει μαζί μου, σαν να μου λέει: κοίτα με άλλη μια φορά. Η κάσα των 38 χιλιοστών γλιστρά κάτω από το μανίκι χωρίς προσπάθεια, ενώ το μήκος των 42 χιλιοστών κάνει το ρολόι να μοιάζει σαν να σχεδιάστηκε αποκλειστικά για το δικό μου καρπό. Η ευλακωτή στεφάνη εχμαλωτίζει κάθε αχτίδα φωτός. Το κρύσταλλο ζαφύρι προστατεύει το καλτράν σαν να φυλάει ένα πολύτιμο μυστικό. Και τότε έρχεται η στιγμή. Η στιγμή που το σηκώνω από το μαξιλαράκι. Το ατσάλι είναι δροσερό. Σχεδόν τρομπαλό. Μα ξέρω ότι σε λίγα δευτερόλεπτα θα πάρει τη θερμοκρασία του σώματός μου. Το φέρνω κοντά στο καρπό μου. Και το κουμπώνω. Και κάπου εκεί σταματάω να κάνω review. Γιατί πλέον δεν κρατάω το ρολόι. Το φοράω. Και αυτό αλλάζει τα πάντα. Το ενσωματωμένο μπρασελέ αγκαλιάζει το καρπό μου σαν να ήταν πάντα εκεί. Δεν υπάρχει κενό. Δεν υπάρχει αμηχανία. Μόνο η αίσθηση ότι αυτό το ρολόι περιμένει τη σωστή στιγμή για να βρεθεί εδώ. Κοιτάζω τον δείκτη των δευτερολέπτων. Δεν κάνει βήματα. Γλιστρά. Αθόρυβα. Σχεδόν αισθησιακά. Ο Precisionist των 262 kHz θυμίζει πως η Μπούλοβα δεν ακολουθεί τους κανόνες. Τους γράφει από την αρχή. Οι ώρες περνούν. Πίνω καφέ, οδηγώ, περπατάω και πιάνω τον εαυτό μου να κοιτάζει τον καρπό μου ξανά και ξανά. Όχι γιατί έχασα την αίσθηση του χρόνου, αλλά γιατί δεν μπορώ να σταματήσω να κοιτάζω αυτό το πράσινο γαντράν. Και κάπως έτσι καταλαβαίνω ότι έχω χάσει το παιχνίδι. Δεν φοράω πλέον τον Μπούλοβα. Το Μπούλοβα με φοράει. Στο τέλος της ημέρας το ξεκουμπώνω αργά. Το αφήνω πάλι πάνω στο τραπέζι. Για λίγα δευτερόλεπτα μένω να το κοιτάζω και χαμογελάω. Γιατί υπάρχουν ρολόγια που τα αγοράζεις επειδή έχουν καλά χαρακτηριστικά. Και υπάρχουν ρολόγια που σου δημιουργούν συναισθήματα. Το Μπούλοβα Super Seville 96B439 ανήκει ξεκάθαρα στη δεύτερη κατηγορία. Και ίσως αυτό να είναι το μεγαλύτερο κομπλιμέντο που μπορείς να κάνεις σε ένα ρολόι. Λοιπόν, αν φτάσατε μέχρι εδώ, συγχαρητήρια. Μόλις είδατε έναν τύπο να φλερτάρει δημόσια με ένα ρολόι, για όσοι είδατε το βίντεο εν ολίγης. Αν πιστεύετε ότι χρειάζομαι βοήθεια, γράψτε το στα σχόλια. Αν πάλι πιστεύετε ότι δεν χρειάζομαι, μάλλον με καταλαβαίνετε και καλώς ήρθατε στον κόσμο της ρολογοποιίας. Θέλω να σας πω ότι δεν είναι κακό να κοιτάς 50 φορές τον καρπό σου, γιατί νομίζω το έχουμε πάθει όλοι, όταν ο καρπός σου έχει ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Θέλω να σας πω ότι όλο το πακέτο το συγκεκριμένο που ακούσατε, η τιμή του είναι κοντά στα 700 ευρώ. Μπορεί για κάποιους ακριβά, μπορεί για κάποιους πάλι όχι. Σεβαστό. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αν θέλετε να δείτε αν σας άρεσε αυτή η λίγο διαφορετική παρουσίαση. Αν θέλετε να το συνεχίσουμε με άλλο ρολόι, κάποιον να έχετε προτίμηση εσείς. Και αν σας άρεσε εννοείται like, εγγραφή και τα σχετικά.
Και μέχρι την επόμενη φορά θέλω να είστε καλά και να προσέχετε. Γεια χαρά.